ο κατακίνητος. Που τον φωνάζεις εδώ πέρα. Λίγο ακόμα να περάσει την πέτρα. Αν πατήσεις την πέτρα θα βγει αριστερά. Αν πατήσεις την πέτρα που είναι μπροστά σου θα βγεις αριστερά. Μέσα θέλει να φωνάξει μετά. Έχει μια πέτρα μπροστά, αν την πατήσεις θα βγεις αριστερά. Έλα κι άλλο μπροστά. Έλα λίγο. Ίσια λίγο, ίσια. Λίγο ακόμα ίσια και μετά θα σε βγάλει. Λίγο, έτσι, εκεί. Ναι, έλα λίγο. Βρήκε κάτω. Νομίζω ότι με φόρο και κοθή με. Στρίψε, έλα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Βρίσκει κάτω, να τους. Από εκεί, εντάξει. Ναι. Πήγαινε κι άλλο μπροστά εκεί. Έλα. Μην το κόβεις ακόμα, φύγε ευθεία εκεί. Έλα τώρα, Κι άλλο, μην κάθεσαι εκεί, φύγε. Ωραία. Εκεί άμα καθόσουν έτοιμο ήταν να φύγει. Ναι, άμα το πατήσει.